Να πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, μέχρι τις Βρυξέλλες. Εκεί θα συναντήσουμε μέσω Skype τον επικεφαλής της Ευρωκοινοβουλευτικής Ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Μανώλη Κεφαλογιάννη. Καλησπέρα, κύριε Ευρωβουλευτά. Καλησπέρα στη Μακεδονία. Κύριε Κεφαλογιάννη, ακούγαμε προηγουμένως και τα ρεπορτάζ για την πορεία της διαπραγμάτευσης. Ποια είναι η δικιά σας αίσθηση, πού είμαστε κοντά, σε συμφωνία, σε ρήξη, σε έξοδο από το ευρώ? Τι από όλα ισχύει? Κανείς δεν θέλει να μας τιμωρήσει, κανείς δεν θέλει την Ελλάδα έξω από το ευρώ, έξω από την ευρωζώνη. Εξαρτάται όμως και από εμάς τι θα κάνουμε. Η Ελλάδα δυστυχώς είναι η μόνη χώρα που δεν έχει μπει σε κανονικότητα. Είδατε ότι ακόμα και η Κύπρος και η Ιρλανδία και η Πορτογαλία έχουν ουσιαστικά ξεπεράσει τα προγράμματα σταθερότητας, τα μνημόνια και έχουν μπει σε μια φάση σταθερότητας. Αυτό που θα έμπαινε και η Ελλάδα από το Φεβρουάριο. Άρα σήμερα γίνονται διαπραγματεύσεις κυρίως με το βλέμμα στραμμένο στο εσωτερικό της χώρας και στο εσωτερικό του κυβερνώντος κόμματος στο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό είναι κακό και δημιουργεί προβλήματα. Είδατε ότι ακόμα και σήμερα ο κ. Ντράγκη, ακριβώς για να πληρώσουμε τις δόσεις στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, γιατί καμία χώρα από το 1947 που δημιουργήθηκε το Διεθνές Ταμείο της Ελλάδας ήταν μία από τις πρώτες χώρες του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου, δεν έχει καθυστερήσει καμία δόση. Μόνο 3 χώρες στο Σαχάριας Αφρικής και αυτές τα πλήρωσαν. Άρα σήμερα ο κ. Ντράγκη άνοιξε, αν θέλετε, αυτή την κάλωνα των χρημάτων, των 2 δισεκατομμυρίων ευρώ, ακριβώς για να μπορούν να ανασάνουν οι ελληνικές αρχές και να πληρώσουν τη δόση που είναι αυτό το μήνα. Όμως, απομένουν πολλά άλλα πράγματα, γιατί μέχρι τον Ιούλιο έχουμε περίπου 12 δισεκατομμύρια ευρώ να πληρώσουμε. Θα πληρώσουμε μισθούς, συντάξεις, κοινωνική πολιτική. Στην Ελλάδα φέτος λείπουν 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Το 2015 και το 2016 λείπουν 30-50 δισεκατομμύρια ευρώ. Ποιος θα μας τα δώσει αυτά τα χρήματα? Δεν μας παρακαλεί κανείς να μας τα δώσει, εκεί τα ζητάμε. Και τα παίρνουμε με πολύ προνομιακό επιτόκιο. Αν η Ελλάδα τα γινόταν σήμερα, διετή ομόλογα στο εξωτερικό, θα τα έπαιρνε με 30% το κομμουνιστικό επιτόκιο. Χώρες άλλες, σαν και εμάς, όπως παραδείγματος χάρη η Κύπρος, η Ιρλανδία, η Πορτογαλία, δανείστηκαν με πολύ μικρά επιτόκια. Η Ιρλανδία μάλιστα την πληρώνουν για να πάρει χρήματα, έχει αρνητικά επιτόκια. Η Πορτογαλία με 1,5% και η Κύπρος περίπου στα ίδια ποσά. Εμείς λοιπόν τι θα κάνουμε? Θα παίζουμε κάθε μήνα χρόνο γράφοντας, θα πληρωθούν συντάξεις με το IOU, δηλαδή θα παίρνουν οι Έλληνες πολίτες και οι Έλληνες δημόσιοι υπάλληλοι, θα παίρνουν ένα χαρτί χωρίς αξία όπως την κατοχή, να έχει αξία μετά από ένα χρόνο, δηλαδή να κάνουμε κι άλλο εσωτερικό δανεισμό για να μπορέσει να επιβιώσει τα στοιχειώδη το ελληνικό κράτος και η ελληνική πολιτική και οι Έλληνες πολίτες. Υπάρχει λοιπόν να μπούμε στην κανονικότητα. Ελπίζω αυτός ο μήνας να είναι ο μήνας που θα ολοκληρωθούν οι διαπραγματεύσεις και οι συμφωνίες. Πιστεύετε ότι η συμφωνία, εάν τελικά επιτευχθεί, θα περιλαμβάνει μέτρα τα οποία θα είναι σκληρότερα ίσως από αυτά που θα έπαιρνε η προηγούμενη κυβέρνηση? Κοιτάξτε, το πρόγραμμα έτσι κι αλλιώς τώρα το ονομάζει Τρόικα, όπως είπατε και εσείς, Τρόικα όπως ονομάζεται μέχρι τώρα, το ονομάζεται η Eurogroup, ή το ονομάζεται Brussels Group, ή το ονομάζεται Paris Group, ή το ονομάζεται Hilton Group, ή το ονομάζεται Caravel Group, ή υπόγεια Group, ό,τι που συναντιόνται όλοι αυτοί οι άνθρωποι, δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει ότι η Ελλάδα έχει ανάγκες. Και οι μετονομασίες και τα βαφτίσια δεν βοηθούν σε τίποτα. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι η ελληνική οικονομία έχει βαρεθεί με 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Άρα αυτά που θα πληρώσουμε ως, αν θέλετε, αποτέλεσμα της καθυστέρησης και του εθελισμού των διαπραγματεύσεων και των λεονταρισμών για εσωτερική κατανάλωση θα είναι ακριβώς ό,τι είχαμε συμφωνήσει όλα αυτά τα χρόνια, συν 5 δισεκατομμύρια ευρώ κόστος για την Έλληνα πολίτη. Συν την έλλειψη της αξιοπιστίας η οποία χάθηκε, και αντί να έχουμε ένα ενδεικτικό έλεγχο κάθε 3 μήνες, θα έχουμε ένα έλεγχο κάθε 1 μήνα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα, έτσι κι αλλιώς, η ελληνική κυβέρνηση δεν μπορεί να κάνει τίποτα άλλο και δεν μπορεί να λαγιστεί από κανένα άλλο παρά μόνο από την Ευρώπη. Άρα, ποια είναι τα. Η Ρωσία μπορεί να μας δανείσει, ούτε η Κίνα μπορεί να μας δανείσει, ούτε η Αργεντινή μπορεί να μας δανείσει. Θα θυμίζετε ότι είναι η χώρα όπου οι κυβερνώντες έφυγαν με ελικόπτερα. Για να συνεχίσουν αυτή την τακτική, οι σημερινοί κυβερνώντες σίγουρα δεν θα έχουν καλή τύχη. Εμείς θέλουμε να έχει καλή τύχη η Ελλάδα και δεν μας ενδιαφέρει να συντριβεί αυτή η κυβέρνηση. Μας ενδιαφέρει η χώρα να μπει στην κανονικότητα, γι' αυτό και βοηθάμε στο εξωτερικό. Ούτε βεβαίως η χώρα του κ. Μαδούρο, η χώρα του Τσάβες θα μας δώσει χρήματα, γιατί και εκεί έχουν πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα. Οι ουρές εκεί ξεπερνάνε τα 2 χιλιόμετρα για να πάρουν τα είδη, τα βασικά λειτουργία μιας οικογένειας.
για τη βίωση μιας οικογένειας. Άρα οι μόνοι που μας μένουν είναι Ευρωπαίοι. Αυτοί βάζουν λεφτά στο τραπέζι. Ακόμα και οι Αμερικάνοι, οι οποίοι λένε καλό λόγο και αυτό μας βοηθάει, το εκτιμούμε, λεφτά στο τραπέζι δεν βάζουν. Τα 50 δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία χρειαζόμαστε τα επόμενα 2 χρόνια θα τα βάλουν οι Ευρωπαίοι πολίτες, οι οποίοι θα τα δανειστούν με υψηλότερα επιτόκια, 3, 4, 4,75, 5, 6% για να μας τα δανείσουν εμάς με 0,75. Διότι και αυτό που γίνεται σήμερα με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν είναι για να γίνει για πάντα, διότι όλο αυτό το διάστημα εμείς δανειζόμαστε με 0,8 τα επιτόκια, με τον ΕΛΑ όπως λέγεται αυτό στα 2 δισεκατομμύρια θα δανειστούμε με μια εβδομάδα παραπάνω. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι όλα αυτά τα δάνεια που πήρε η κυβέρνηση, αφού έχασε την αξιοπιστία της και παρέδωσε τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ που είχαμε στην άκρη επί της κυβερνήσεως του κ. Σαμαρά και το 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ που ήταν οι επιστροφές από τα κέρδη των τραπεζών των άλλων χωρών, αυτό το δανειζόμαστε με παραπάνω επιτόκιο και σημαίνει 1 δισεκατομμύριο ευρώ παραπάνω κόστος στον Έλληνα φορολογούμενο και στον Έλληνα πολίτη. Άρα οι συμφωνίες πρέπει να προχωρήσουν, ο κόσμος να ξέρει ότι από εδώ και στο μέλλον μπορεί να παίρνει τις συντάξεις, τους μισθούς του, λειτουργούν οι βασικές δομές του κράτους. Επειδή σας άκουσα να λέτε κάτι για το χρέος και αν ας πούμε γίνει κούρεμα ή όχι, αυτό είναι μια άλλη, αν θέλετε, ανακολουθία της κυβέρνησης, την ώρα που ο κύριος Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, ο Ραγαθάης, και ο σοβαρός άνθρωπος είχε διαπραγματεύσεις, τα υπόγεια του Μαξίμου, του κυρίου Τσίπρα, το γραφείο δηλαδή του Πρωθυπουργού, έδινε non-paper που έλεγε ότι τσακώνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο με την Ευρωπαϊκή Ένωση και αυτοί στέλνουν την γίνει συμφωνία. Αυτά δεν έχουν σοβαρά πόδια να σταθούν εδώ στην Ευρώπη. Ο κόσμος γελάει, εκτίθεται η ελληνική κυβέρνηση. Με επόμενη στροφή τα πράγματα θα είναι πολύ πιο δύσκολα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι έτσι κι αλλιώς μας έχουν χαρίσει 100 δισεκατομμύρια. Και αυτό που έχει σημασία δεν είναι να μας κουρέψει το χρέος, που αυτό θα γίνει έτσι κι αλλιώς, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι πολύ μεγάλο το δικό μας χρέος. Είναι πόσο μας τυχίζει εμάς να το εξυπηρετήσουμε. Και η Ελλάδα για να εξυπηρετήσει σήμερα το χρέος χρειάζεται 4 δισεκατομμύρια ευρώ. Το 11, το 12 και το 13 χρειαζόταν 14 έως 19 δισεκατομμύρια. Και αυτή η μείωση έγινε γιατί οι ξένοι φορολογούμενοι πληρώνουν πολύ περισσότερο για να μας δανείζουν εμάς με πολύ χαμηλά επιτόκια. Αυτή είναι η πραγματικότητα και αυτή πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Οι λεοντανισμοί είναι για εσωτερική κατανάλωση. Για ιδεολειψίες ενός κόμματος που, όπως είπε ο κύριος Λαζαρίδης, ο Λάζαρος Λαζαρίδης σε μια συνέντευξή στο Βήμα, καλά παιδιά λέει είμαστε, αλλά έχουμε τα μυαλά όπως τα είχαμε πριν 70 χρόνια. Και φαίνεται ότι είμαστε ένα πλεούμενο που πηγαίνει στα βράχια και ζητούμε από τα βράχια να παραμερίσουν. Αυτή είναι η ανάλυση που κάνουν άνθρωποι που έχουν πάει στη λαϊκή κατά την κρίση της αριστεράς και έχουν πάει αυτοί οι άνθρωποι και έχουν δώσει αγώνες για την αριστερά με την προσέγγιση που έχουν οι άνθρωποι αυτοί, πώς κρίνουν τη σημερινή κυβέρνηση. Το θέμα του δημοψηφίσματος, κύριε Κεφαλογιάννη, το θέμα του δημοψηφίσματος, το οποίο το βάζει η κυβέρνηση και λέει να αποφασίσει ο λαός εάν θέλει μια συμφωνία με μέτρα ή θέλει να φύγουμε, να μην κάνουμε τη συμφωνία με όποιο επακόλουθο θα έχει αυτή η απόφαση. Δηλαδή επιστροφή στην δραχμή ή οτιδήποτε άλλο. Εάν το λέει σοβαρά είναι ανόητη. Με μία λέξη σου λέω. Είναι ανόητη. Γιατί πριν φτάσουμε στο δημοψήφισμα η Ελλάδα θα είναι στη δραχμή και το ερώτημα που θα μπει θα είναι ευρώ ή δραχμή. Αν δεν το λένε ως διαπραγματευτικό όπλο, δυστυχώς είναι ανόητη. Και λυπάμαι πάρα πολύ που το λέω αυτό. Είναι δυνατόν μια κυβέρνηση η οποία βγήκε με πλειοψηφία να ρίχνει στο λαό το βάρος της απόφασης δικών της αστυνομίας? Γι' αυτό βγαίνουν οι κυβερνήσεις. Όχι για να επιστρέφουν στο λαό μεγάλες αποφάσεις. Γι' αυτό οι κυβερνήτες οι οποίοι είναι σοβαροί και δεν είναι λαϊκιστές, όπως αυτοί που βγήκαν με τα λαϊκίστικα κελέσματα της προηγούμενης προεκλογικής περίοδου, είναι αυτοί που γράφουν ιστορία. Οι άλλοι είναι οι παρείες της ιστορίας. Εγώ πιστεύω ότι ένας άνθρωπος, ο οποίος είναι 40 χρονών, ο οποίος έχει το χάρισμα, γιατί έτσι έπεισε τον ελληνικό λαό ακόμα και με λαϊκίστικα κελέσματα, αντί από αυτούς που πιστεύουν ότι ο λαϊκισμός πρέπει να ιτηθεί και θα ιτηθεί και στην Ελλάδα, όπως ιτάται σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα, ιτάται την επόμενη εβδομάδα στην Αγγλία και στη Βρετανία, όπου ο κύριος λαϊκιστής κύριος Φάρατζ είναι τέταρτο κόμμα. Όπως και ο λαϊκιστής κύριος τον Ποδέμος είναι και αυτός τέταρτο κόμμα και ο σοβαρός συνειδητής του έφυγε από το κόμμα. Και στην Ελλάδα θα ιτηθεί ο λαϊκισμός που τον είδαμε και στη δεκαετία του 1980 και μας πήγε τα μνημόνια, και λαϊκισμός που αν δεν σοβαρευτεί αυτή η κυβέρνηση του κ. Τσίπρα, η κυβέρνηση θα μας οδηγήσει σε εθνική περιπέτεια με τα δημοψηφίσματα και άλλους βερμπαλισμούς. Το βαρότητα είναι
η Ελλάδα να έχει μια σταθερότητα, η Ελλάδα να είναι μέσα στο σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι μόνος χώρος ευημερίας για τους Έλληνες πολίτες. Είχε δίκιο ο κ. Σταθάκης όταν έλεγε ότι το ευρώ είναι το νόμισμα της ευτυχίας, η δραχμή είναι το νόμισμα της παρακμής και των περιπετειών για τον ελληνικό λαό. Το πρόβλημα που έχουμε ως λαός είναι ότι έχουμε ζήσει 60 χρόνια ειρήνης και 40 χρόνια δημοκρατίας. Και κανείς από εμάς δεν έχει βιώσει τα δραματικά γεγονότα που έζησαν οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας. Και δεν είμαστε εκτός τόπου και χρόνου αν διακινδυνεύσουμε να τα περάσουμε, μιας και είμαστε τυχεροί που βρισκόμαστε μέσα στον πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να επιβεβαιωθεί άλλη μια φορά ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο αείμνηστος Κωνσταντίνος Καραμανλής, που έλεγε τα πολιτικά ωφέλη από τον προσανατολισμό μας στην Ευρώπη είναι πολύ μεγαλύτερα ακόμα και από τα οικονομικά, δηλαδή τα 100 δισεκατομμύρια ευρώ που έχουν πάρει σχετικά από το 1980. Κύριε Κεφαλογιάννη, να σας ευχαριστήσω πολύ για την επικοινωνία που είχαμε. Καλό σας βράδυ. Σας ευχαριστώ και εγώ για την ευκαιρία.